Crete is home to a fruit almost lost to time. Διάφοροι λένε ότι τους θυμίζει σοκολάτα, ας πούμε. Έχει μια essence σοκολάτας, αλλά βασικά είναι δικό του. The pods of the carob tree are enjoying a renaissance. Ground into carob flour or turned into syrup, perfect for sweet treats. The island's cuisine is as rich and diverse as its culture. Fresh salad with dakos, a kind of rusk biscuit. Late summer brings ripe okra pods. And another local favorite, fava. Business partners Tina Pedi and Voltas Christodolidis both originally come from Athens. Ερχόμενοι εδώ, κατάλαβα ότι με επιμονή μπορώ να τα καταφέρω όλα. The largest of the Greek islands, Crete, is a land of contrasts. The mountains inland rise well over 2,000 meters. Situated about 20 kilometers south of Hania, in the White Mountains known as Lefka Ori, is Tina's passion project. Αυτό που θέλω να κάνουμε σήμερα είναι να καθαρίσουμε ξανά τα παρτέρια, επειδή έχει βρέξει και έχουν πεταχτεί πάλι φυτά, και να ετοιμάσουμε κάποιες θέσεις για να δημιουργήσουμε μοσχεύματα από τα φυτά τα οποία επέζησαν από τον καύσωνα. Και στη συνέχεια θα φτιάξουμε μερικά σπορεία για να βάλουμε τα μοσχεύματα. Dictam, sage and malotira, an aromatic plant used to make Cretan mountain tea. Tina and her team cultivate native medicinal herbs. Their work helps maintain and protect these special plants. Και θέλουμε ξύλινο κομμάτι, κυρίως κοντά στη ρίζα. Οπότε ένα τέτοιο κομμάτι είναι μια χαρά. Έχουμε έρθει να δημιουργήσουμε μερικά νέα φυτά από τα φυτά τα οποία ήδη υπάρχουν στο χωράφι και κατάφεραν να επιβιώσουν την προηγούμενη καλοκαιρινή περίοδο που είχαμε πάρα πολλούς καύσωνες και λειψιδρία, είχε στεγνώσει πηγήμα. Temperatures of up to 40 degrees Celsius are not uncommon in Crete. Many of the endemic plants can withstand drought and dryness. Tina uses a method that protects the soil and conserves water. Από ένα φυτό μπορείς να παράξεις πολλά παραπάνω. Και με αυτόν τον τρόπο ξέρουμε ότι το μητρικό φυτό άντεξε και έχει τα κατάλληλα χαρακτηριστικά για να δημιουργήσουμε άτομα που έχουν παρόμοια χαρακτηριστικά. She studied agricultural sciences and has lived on Crete for 8 years. Κάποια στιγμή συνειδητοποίησα ότι δεν γίνεται απλά να περνάει ο καιρός και εγώ να περιμένω πώς και πώς να φύγω, ότι δεν έχει νόημα να ζω έτσι. Οπότε έφυγα και ήρθα στην Κρήτη, που ήξερα ότι μπορώ να βρω τα πάντα. Όχι μόνο, και μέσα από διάφορες γνωριμίες κατάφερα μετά από κάποιο καιρό να ασχολούμαι μόνο με αυτά που με ενδιαφέρουν και να συνεργάζομαι με πολλοί από αυτόν τον κόσμο, όπως είναι ο Βόλτας ή τα παιδιά που δουλεύουμε μαζί. Voltas and Tina founded a small cooperative focused on sustainable farming. They produce and sell food grown by local growers. In the small village of Vamos, Manolis is one of their customers. Καλώς τα παιδιά. Καλημέρα. Σου φέραμε τα χαρπόμελα, Τέλεια. παραγγελία Ευχαριστούμε πάρα πολύ. και κάτι ακόμα. Φέραμε αυτό, σως βινεγκρέτ πορτοκάλι, με λίγο μπούκοβο. Ωραία, τέλεια. Ναι, πάμε έξω να το δοκιμάσουμε. Πες τα αλήθεια αν σ' αρέσει. Εξαιρετικό. Ακούς πιο πολύ το καυτερό ή το πορτοκάλι? Κυριαρχεί το πικάντικο στην αρχή και μετά το πορτοκάλι. Και πιστεύεις θα το βάλετε στη σαλάτα? Εννοείται. Τέλεια. Their partnership began 8 years ago. Θέλω να το σκοτώσω. Ναι. Πολλές Μιλάει φορές. πάρα πολύ. Είναι πολύ λειτουργικός. Δηλαδή λέει 1, 2, 3 και καμιά φορά με φέρνει σε μια ισορροπία γιατί εγώ είμαι πολύ ενθουσιώδης και του λέω και αυτό, και αυτό, και αυτό, και αυτό. Νομίζω ότι δένουμε καλά. Καλά πάει.
In the west of the island is the Chania region. In the village of Havalahori live Voltas and his girlfriend Anastasia. She's preparing pancakes for lunch. Μωράκι μου, Γεια σου. τι γίνεται? Όλα καλά. Κοίτα, έφερα walnut. Τι ωραία. Για δώσε μου. Anastasia Patelis comes from Canada and is a musician. She also works as a cook. Her take on pancakes includes flour, sugar, baking powder, baking soda, salt, 1 egg, and Τι είναι αυτό? That is vinegar. Στο pancake. Yeah. It's a substitution for buttermilk. The vinegar gives the pancake a bit of a sour taste like the buttermilk would give it. It's perfect. Πάμε μέσα. Ναι. Voltas is an architect. He and Anastasia have been living together for 3 years and are renovating their house. They're doing all the work themselves, which means no rent to pay. No, they're not round at all. So the first one is always the worst one. They're only going to get better from here. It's not bad at all. It's not bad. But we'll have more of an even color on the second. Α, κατάλαβα. Ooh! Ναι, ναι. This is a perfect pancake right here. You think? Definitely. No. A final special touch, carob syrup, served with pomegranate seeds. Αυτό είναι το χαρουπόμελο που δεν είναι χαρουπόμελο γιατί δεν είναι μέλι από μέλισσες. Σιρόπι χαρουπιού είναι, απλά επειδή υπήρχε από παλιά στην περιοχή, επικράτησε αυτό το όνομα. Carob syrup tastes a little like maple syrup. For me, there's no competition between maple syrup and carob syrup. I love maple syrup. Maybe it's because I grew up with it. But since we have carob syrup in the house all the time, I've been substituting carob syrup for maple syrup in cooking. And it has pretty much the same effect. Yeah. Voltas left his hometown of Athens 10 years ago. Ήρθα στην Κρήτη γιατί υποπτεύτηκα ότι θα είχε κάποιο κόσμο που θα ασχολείται με την οικολογία με ένα πρακτικό τρόπο. Επειδή γεννήθηκα στην πόλη, ήθελα λίγο να μάθω τι σημαίνει να ζεις στη φύση, με τη φύση, κοντά στη φύση, να δουλεύεις στη φύση. For the past year, Voltas has been supported by Marinos Petrakis. Έλα! Έλα, πού είσαι! Μαρινό! Εδώ είμαι. Πού είσαι, μάνα μου! Τώρα είσαι! Έτοιμος. Ωραία. Έτοιμα είναι, τι λες. Ναι. Για να δούμε. The fruits used to make the syrup grow on the carob tree, also known as St. John's bread tree. They're found almost everywhere on Crete, and pods are typically harvested in late summer. Κάθε χρονιά είναι διαφορετική. Τώρα είναι έτοιμος. Γιατί, βλέπεις που γυαλίζει. Έχει κάνει τα ζάχαρα, αυτό κυνηγάς. Γενικά, αν βρέξει, ξεπλένει τα ζάχαρα. Γεύση, τώρα πώς περιγράφεις μια γεύση. Δεν ξέρω. Πάντως, θα σου πω ότι είναι hit or miss αυτή η γεύση. Δηλαδή, έχει μεγάλους λάτρεις και μεγάλους που τη μισούνε. Παθιασμένα. The fruits are packed with valuable minerals: calcium, phosphorus, magnesium, iron, and vitamins A, B, and D. The tree itself is robust and climate resistant. Δεν καίγεται εύκολα και το χρησιμοποιούμε και σαν πυροπροστασία. Αυτό είναι ιδανικό για αναδάσωση, κατά τη γνώμη μου, γιατί δεν θέλει πολύ κόπο στο να μεγαλώσει. Λες δεν έχει καύσωνα, ακόμα καύσωνα. Marinos is from Crete. Besides carob, he also cultivates olives.
Δεν έβρεξε δηλαδή καλά. Μια βροχή χρειαζόμαστε ακόμη και ξεκινάμε την παραγωγή. Που η βροχή τι θα δώσει λάδι έξτρα, ας πούμε. Θα πάρει δύναμη το δέντρο και θα δώσει στην ελιά τα στοιχεία που χρειάζεται για να βγάλουμε λάδι. Okay. Marinos, a former construction manager, has planted over 200 avocado trees over the years. These are his main source of income. Η χαρουπιά κάνει μια ρίζα φοβερή, πάει πολύ κάτω, 10 μέτρα κάτω. Δεν έχει ανάγκη από νερό. Το αβοκάτο χρειάζεται πολύ νερό. Η χαρουπιά δεν χρειάζεται νερό. Αυτή είναι η μεγάλη τους διαφορά. Το καλοκαίρι, το φετινό και το περσινό είχαμε παρατεταμένους καύσονες και ανοβρία. Ένα φαινόμενο που εντάξει υπάρχει, πάντα άκουγα τους παλιότερους και λέγανε θυμάμαι τάδε χρονιά και δεν είχαμε νερό να πιούμε. Είναι και η κλιματική αλλαγή που ίσως την πάμε, ο καιρός αλλάζει στον κόσμο, αλλά ο άνθρωπος ίσως το συντομεύει. His garden provides Marinos with almost everything he needs. Dakos's salad relies heavily on tomatoes. The rusk biscuit is usually made from barley and wheat. The carob flour alternative is gluten-free and richer in fiber. It's suitable for people with diabetes and helps digestion. Ένα παραδοσιακός ντάκος, ο οποίος έχει μέσα χαρούπι. Παλιότερα δεν είχε. Το παξιμάδι είναι παραδοσιακό, θα λέγαμε, από την άποψη ότι το καλοκαίρι, όταν φουρνίζαν οι γυναίκες, δεν μπορούσαν να κάνουν 5 ψωμιά ή 10, γιατί ξερανόταν με τη ζέστη. Οπότε κάνανε παξιμάδι, το ξεραίνανε και έτσι είχαμε το καλοκαίρι παξιμάδι και το χειμώνα είχαμε ψωμί. Cretan cuisine is known for being especially healthy. Έχει πολύ αγνές και πολύ καλές πρώτες ύλες στο μυαλό μου, δηλαδή είναι μια απλή κουζίνα. Δεν έχει τα κολπάκια της που και που, αλλά κυρίως είναι απλή και ως εκ τούτου νόστιμη, γιατί είναι το ίδιο το προϊόν νόστιμο. At home, Voltas has cooked fava beans. Pureed into a smooth paste, these yellow lentil-like beans make a kind of hummus. Τέλειο θα γίνει. Accompanied by onions. Οπότε πρέπει να τα γυρίζει συνέχεια για να δοθούν όλα. Ναι. Είναι τραπεζομάτι, όλα από. Πολύ κάρι έβαλες, νομίζω. Πολύ κάρι. Εν τω μεταξύ, εγώ κάνω τη φάβα απλή και αυτό πολύ έντονο, ώστε να γίνεται η μάχη στον ουρανίσκο. Rounded off with carob syrup. Στα αλμυρά ουσιαστικά δίνει μια έξτρα διάσταση, μια γεύση πιο έντονη στο καραμελωμένο κρεμμύδι που δεν μπαίνει μόνο στη φάβα. Μπορεί να καραμελώσει κρεμμύδια και να τα ρίξει πάνω σε μπυργάμ, πάνω σε διάφορα πράγματα. Και πάμε να στρώσουμε στο τραπέζι και άστο αυτό να κάτσει. Ναι. Crete attracts countless tourists every year. The island is famous for its natural beauty, ancient sites, and unique cuisine. Like Voltas, young people from all over the world are drawn to Crete. Οι άνθρωποι που έρχονται έχουν να δώσουν, δεν έρχονται μόνο για να πάρουν, έρχονται και για να δώσουν κιόλας. Έτσι, μέσα από τις εμπειρίες τους, από τη διαφορετικότητά τους, δίνουν πράγματα. Και αυτό το πάρε-δώσε μόνο καλά αποτελέσματα έχει. In many villages, traditions are lovingly preserved. For example, the Kopaneli embroidery of Gavalohori. The clacking of the bobbins is unmistakable. A few streets away, Anastasia is spending her day preparing another local speciality, okra pods.
I put the okra in the vinegar first because it takes away the slime. And a lot of people don't like the slimy aspect of the okra. The pods are sun-dried for around an hour. So after drying, you have to peel around this outer edge here, kind of as if you were sharpening a pencil with a knife. And then you want to take the top off. You have to try not to make any holes in it because otherwise the slime comes out. For the okra, known in Greece as bamis, she prepares a broth from tomatoes and other vegetables, a dish inspired by her Greek grandmother. There's a big Greek community in Vancouver, and my grandmother had 8 brothers and sisters, and so I had a lot of external grandmothers and grandfathers. And my grandmother cooked a lot of Greek food. That's all she cooked, really. Anastasia heats the okra pods in olive oil. This makes the skin crispy while keeping the inside soft. It's always exciting when bamia season comes around because you can't find them in the grocery stores other than the time when it's in season. It reminds me of the end of summer, which is always a very bittersweet feeling. The okra simmers for about half an hour with tomatoes, carrots, onions, spring onions, and garlic. Even at the end of September, the sea around Crete stays pleasantly warm. Κάμιες. Try with an olive. Πολύ ωραίο. Η αλήθεια είναι ότι προτιμώ το βουνό σε γενικές γραμμές. Αλλά με το νερό νιώθω ότι ισορροπεί το σώμα μου τελείως. Οπότε πάντα μετά από μια κουραστική μέρα ρίχνω μια βουτιά. I actually prefer forest terrain and mountainous terrain, but I think there's something really beautiful of having all those 3 things. And as somebody who comes from Vancouver, where that is also the case there, it feels like home, in a sense. Anastasia has been playing the harp for 7 years. She spends her days practicing and composing and travels regularly to perform. Voltas is trying out a new recipe, cheesecake with a base made from carob rusks. Hey! Τι δουλειές έχεις ανοίξει εδώ? Τι είναι αυτά που φέρεις? Έφερα λίγο τσάι μαλωτήρα γιατί πήγα ομαλό. Τι είναι όλα αυτά, σοβαρά, με χαρούπι? Με χαρουποπαξίμαδο. Πολύ καλή ιδέα. Είναι ζήθρα. Το χαρουποπαξίμαδο έχει πολύ... είναι υπόγλυκο, δεν είναι γλυκό. Έχει πολύ λίγο και έχει και λίγο αλατάκι, οπότε είναι ισορροπημένο για ντάκο. Τώρα για cheesecake θέλει και λίγο ακόμα γλυκάδα. Θα λιώσω το βούτυρο. Θες να βάλουμε και λίγο χαρουπόμελο από πάνω? Ιου! Του μάτσε. Ή θα βάλουμε μαρμελάδα σίκο. Α, τέλεια. Έχεις. Voltas uses light butter biscuits to sweeten. The mixture, combined with melted butter, forms the cake base.
θεωρώ ότι είναι μια βάση που μπορεί να τη βάλεις και στα αλμυρά και στα γλυκά. Δηλαδή μου αρέσει σε όλα. Αυτό. Τώρα το cheesecake δεν το έχω ξαναφάει. Θα το δοκιμάσω από το Βόλτα. Τώρα να βάλουμε τη κρέμα. Θες να τη ρίξεις? Να βάλουμε την κρέμα. Κρέμα. Cream and Greek cream cheese, misithra, are blended. Τέλεια. Έχει αρχίσει και δένει. Ίσως μπορούμε να κλείσουμε τη φωτιά. Οπότε τώρα θα το απλώσουμε. Η μαρμελάδα νομίζω καλύτερα να την Όταν βάλουμε... παγώσει. Ναι, όταν είναι Συμφωνώ. full παγωμένο. Τέλειο. Πολύ ωραία υφή. Να το βάλουμε ψυγείο. Ναι. Ωραία. Then the cake is left to cool for a few hours. Time for the carob harvest in Marino's woodland. This is their first harvest together. Nets are spread on the ground to catch the pods. Βόλτα, μπορείς να το τραβήξεις όσο μπορείς κάτω. Να το δέσω πουθενά εδώ να μην φεύγουν. Around 350 trees will be harvested in total. Marinos has already prepared the site. Βαράω το κλαρί και... Most of his produce is sold to industry. It's only the fruits of the female flower that are edible. Πόσο εύκολα πέφτουνε. Ναι. Καλυφτείτε λίγο να την τεινάξω. Ναι. Μπομπούλατη. Καλυφτείτε. Ναι, ναι. Θα έλεγα ότι είναι από τις πιο ευχάριστες λόγω των εργαλείων και ότι δεν υπάρχει κάποια γεννήτρια να παίζει όπως τις ελιές. Έχεις ηρεμία. Σε συνδυασμό με το ότι αν το κάνεις στη στιγμή είναι πολύ εύκολο να πέσουν τα χαρούπια. Στο δεύτερο πόλεμο, ο κόσμος επειδή κινδύνεψε από λοιμό, έτρωγε χαρούπια. Και τον έσωσε, το χαρούπι έσωσε τον κόσμο από το λοιμό. Το συνέδρασε με την πείνα και το απαξίωσε μετά. Απαξιώθηκε πλήρως. Δηλαδή, εγώ όταν έβαζα χαρουπιές μου λέγανε «Μα χαρουπιές θα βάλεις». Τόσο πολύ. The carob fruit has only recently experienced a comeback as food. When the work is done, Tina and Voltas prepare for a picnic. They make a salad using Xinomysithra cheese, a Cretan speciality from sheep and goat's milk. Ρίγανη. Είναι πάρα πολύ όμορφο μέρος. Εμένα ξέρεις τι μου θυμίζει, Jurassic Park. Είναι έτσι γκρεμή η φύση. Είναι μαγικό μέρος αυτό. Δηλαδή πέρα από τα χαρούπια, τους καρπούς το ένα το άλλο. Ήρθε ο Μαρίνος. Γεια σας. Έφερα αβοκάντα. Τα έχω κόψει μέρες τώρα. Γιατί άμα δεν τα κόψεις δεν οριμάζουν, είναι γνωστό. Και γλιστρίδα. Ότι είναι μαλακά είναι. Δεν ξέρω στη γεύση τι λένε τώρα. Φαίνονται έτοιμα. Βούτυρο. Βάλουμε αυτό στη σαλάτα. Ποιο? Όχι. Η μέρα σήμερα ήταν πολύ καλή. Δηλαδή πήγαμε καλά, δεν ήταν δουλειά, ήταν εργασία περισσότερο. Δηλαδή εμείς δεν νιώθουμε ότι πάμε στη δουλειά γιατί πρέπει να πάμε στη δουλειά κτλ. Μας αρέσει αυτό που κάνουμε. Έχεις όντως κρατήσει για πόσα Τι ωραίο τυρί. Tina and Voltas transport the harvested pods to a local mill. The two Athenians had to build their carob supply chain from scratch. At the mill, the pods are crushed and the seeds separated. The meal is typically used as an animal feed and seeds are processed into emulsifiers.
τα χωρίζει η μηχανή σε 3 είδη, το χοντρό, το λεπτό και το μεσαίο και το σπόρο που είναι η αμοιβή του μήλου. Το πουλάει και εμείς δεν δίνουμε λεφτά, δηλαδή κρατάει το σπόρο. Οπότε αυτοί πληρώνονται με το σπόρο, τον οποίο εκμεταλλεύονται, τον πουλάνε σε άλλου είδους βιομηχανίες, είτε ως πηχτική ουσία, είτε ως συστατικό για τα φιλμ, για παράθυρα αεροπλάνων, για πάρα πολλά πράγματα. Tina and Voltas are only interested in the crushed pods. They're the key ingredient for their syrup. They sort the bags according to the fruits they'll store. Θα φτιάξουμε και άλλα προϊόντα. Εκτός από ρακί, θα φτιάξουμε αλεύρι. Θέλουμε να μεγαλώσουμε την γάμα των επιλογών με βάση το χαρούπι. Μιας και έχουμε πρόσβαση και μας αρέσει τόσο πολύ. A few kilometers inland, Marinos is picking vegetables for dinner. Beans, zucchini, onions and aubergine, all homegrown. Αγοράζω μακαρόνια, ρύζι, διάφορα όσπρια, εντάξει. Αλλά αν σταματήσω να πηγαίνω στο σούπερ μάρκετ, δεν θα πάθω κάτι. Μπορώ να ζήσω. Δεν είναι εύκολο, θέλει πολλή δουλειά, πολύ χρόνο, αλλά είναι ωραίο να νιώθεις ότι δεν έχεις ανάγκη να αγοράσεις απ' έξω και ξέρεις τι τρως. Κάποτε οι άνθρωποι ήταν αυτάρκεις, οπότε μπορούν να το ξαναδούνε το θέμα, γιατί ναι, πρέπει να το ξαναδούμε. The cooking is done outdoors. Late September days on Crete remain long and mild. Back home, Voltas gets to work with the syrup. His experiments began over a decade ago, but he still refines his technique from time to time. Το κάνω το ζουμί τώρα, το εκχύλισμα στα επίσημα, που βγαίνουν τα ζάχαρα από το χαρούπι και όλα τα λοιπά έχουν στοιχεία στο νερό, σαν τσάι δηλαδή. Και μετά θα το σουρώσω και θα πάρω το ζουμί, να το πάω στη μηχανή να το φτιάξω. Τι θα φάμε σήμερα? Πάμε να φάμε επιτέλους. Εγώ πεινάω στα αλήθεια γιατί δεν έφαγα. Και εγώ ως αλίκος. Ναι. Φάγαμε κάτι λίγα πράγματα. Να είσαι καλά. Δεν έχεις παράπονο, Όχι, ένα φασολάκι θέλω, ευχαριστώ. Ένα μόνο. Ένα. Η παρέα οπουδήποτε και να είσαι είναι σημαντική. Όχι μόνο στην Κρήτη. Και η καλή παρέα ακόμα πιο σημαντική. Οπουδήποτε και να είσαι είναι σημαντική. Βέβαια. Εντάξει, τρυπάρει στην Κρήτη ειδικά γιατί έχει πολύ διαφορετικές ανθρώπους με πολύ διαφορετικές πορείες. Δηλαδή δεν είναι καθόλου ομοιογενές το τοπίο. The three plan to continue their collaboration next year. Μπορεί και απελευθερώνει τα σάκαρα προς τα έξω. Βλέπω ότι υπάρχουν προοπτικές, διότι και οι δυο έχουν όρεξη, κυρίως όρεξη και θέληση. Τους αρέσει αυτό που κάνουν, αυτό είναι το βασικότερο, και έχουν και τις γνώσεις. Έτσι. Οπότε όταν υπάρξει ένα πάντρεμα γνώσεων, μπορούμε να πάμε μπροστά.